Συνέλληνά μου, Έλληνα πολίτη, βλέπουμε τη Νέα Δημοκρατία να ορίεται στα κανάλια μόνο, γιατί τις ομιλίες δεν μπορεί να κάνει. Ό,τι ομιλίες κάνει, τις κάνει μόνο στα ΜΑΤ, στους αστυνομικούς και στα κυβερνητικά τα στελέχη, που έχει πόσα στελέχη που τις έχουν μείνει. Αυτούς φωνάζει και κάνει ομιλίες, σε κλειστούς χώρους βέβαια, γιατί κινδυνεύει ο Κούλης. Από ποιον να κινδυνεύσει, αλλά τέλος πάντων. Βλέπουμε όμως τη σύνθεσή του και όλη τη σύψη των ετών που έχει επέλθει. Φυσικά πρέπει να πούμε, επειδή συνηθίζεται αυτό, πήγε στην Bilderberg λέει να πάρει το χρήσμα, πήγε στο Α να πάρει το χρήσμα. Ξέρετε ότι η λέσχη Bilderberg, ένα καφενείο υπανθρώπων, λέσχη. Άκου τώρα να πάει στη λέσχη να πάρει χρήσμα. Ναι, τι έχουν κάνει και στην Ελλάδα αλλά και στα άλλα κράτη. Τους μηχανισμούς δικαστικούς, αξιωματούχους στρατού και σε θέσεις κλειδιά, τραπεζών, τα πάντα, τα έχουν οι μασόνοι. Δεν τα έχουν οι μασόνοι, έχουν πάει αυτοί σκλάβοι οι άνθρωποι στους μασόνους και τελικά οι αόρατες φωνές κάνουν κουμάντο. Δηλαδή ουσιαστικά δεν θα του δώσει ψήφο η Bilderberg ή οι Εβραίοι από το ΚΙΣ ή τα σκουφάκια που πάνε κάτω και κλαίνουν στον τοίχο των δακρύων. Αυτές οι γελιότητες των Εβραίων. Αυτές είναι για σένα. Να σου δείξω ότι είναι δυνατή, ενώ είναι ψοφίδι. Τι γίνεται όμως? Έχουν όλο αυτό το ψεύτικο το μηχανισμό που έχει καπηλευτεί τη χώρα σου και που δεν έχει ενωθεί ποτέ να τους πετάξει, να τους είσαι στο διάλογο όλους. Και πάει εκεί να συμφωνήσει ότι θα κάνει αυτά που θα του πούνε για να τον βγάλουν με τα συστήματά τους πρωθυπουργό. Δηλαδή, ότι θα κάνει όλη τη δομή και ό,τι του πούνε αναγκαστικά θα περάσει από τη διαδικασία τη δικιά τους, ναι, για να βάλουν τα κανάλια τους, να βάλουν τους Εβραίους καναλάρχηδες ή τις εταιρείες των εβραϊκών συμφερόντων και όλο το παρακρατικό μηχανισμό και το σιωνιστικό για να βγει ο κάθε ξεφτυλοπίτουρας να διοικήσει εσένα. Αυτοί οι ψηφίτες έχουν να του δώσουν. Και θα αρχίσουν να σου χτυπάνε τα αυτιά συνέχεια, να κάνουν προπαγάνδες, αντινοήσεις, ταξίματα και υποσχέσεις που ποτέ δεν γίνονται και από πού να τάξει τα δικά μου. Από πού να σου δώσει? Μήπως η λέσχη Bilderberg μας έστειλε και τίποτα λεφτά μαζί με τον Κυριάκο να μας δώσει ή τίποτα εκεί? Αυτή είναι για να σου παίρνουν. Ή το Κεντρικό Εθνικό Συμβούλιο, αυτή είναι για να κλέβουν. Να μην πληρώνουν φόρο ποτέ, να έχουν τα μονοπόλια τους και να σε δυναστεύουν. Δεν έχουν να σου δώσουν τίποτα αυτοί. Άρα λοιπόν πρέπει να καταλάβεις ότι εκεί πέρα βόλτα πάνε για να δουν αν θα είναι ο Μητσοτάκουλας ή αν θα είναι ο άλλος το παιδί από την Κυψέλη, να πούμε, το ορφανό, ή γενικά ο κάθε πιτουράκος. Δεν έχει τίποτα άλλο αυτή η λέσχη να σου δώσει, παιδί μου. Ούτε λεφτά, ούτε τίποτα. Και φυσικά θα κάνει ό,τι του πούνε. Ήρθε το μήνυμα, αυτό θα κάνει. Βέβαια είδαμε και τη Νέα Δημοκρατία και τη Μεγάλη Σύψη. Βλέπουμε την Μπακογιάννη, τη μάμα του Κυριάκου, αν δεν κάνω λάθος, διορίζει τα παιδιά της το 2009, το Μπακογιανόπουλο και μια άλλη της κόρη, στον Ερυθρό Σταυρό με 320.000 το χρόνο. Δίκαιο το βλέπω. Πρέπει να ξέρετε ότι ο Ερυθρός Σταυρός σας φαίνεται ότι είναι της Γενέβης ή της Ελβετίας. Δεν είναι. Κάθε φορά που έρχεται εδώ χρηματοδοτείται από κονδύλια κρατικά δικά μας. Γιατί τα ιδρύματα είναι συνδιαχείριση με το κράτος. Και θέλω να ξέρετε, συνέλληνες μου, ότι αυτός ο καρκίνος των ιδρυμάτων στην Ελλάδα είναι 100.000 ιδρύματα με μυστικά κονδύλια που δεν τα ξέρει κανένας, γιατί ποτέ αυτό το κράτος, αυτή η εταιρεία, η Ελληνική Δημοκρατία, δεν έχει κάνει ποτέ ισολογισμό. Πρόσεξε, ισολογισμό τι σημαίνει? Να δούμε ποιοι είμαστε, πώς πάμε ρε παιδιά. Για να κάνεις προϋπολογισμό πρέπει να έχεις έναν ισολογισμό. Τούτο το κράτος δεν έχω δει ποτέ κανέναν ισολογισμό του κράτους. Τόσα βγάλαμε από εκεί, τόσα πήραμε από εκεί, τόσα δώσαμε, τόσα μείνανε. Ποτέ δεν μένουν και χρωστάμε. Ισολογισμό δεν έχουμε κάνει ποτέ, αλλά έχουμε έναν προϋπολογισμό που πάει ο Υπουργός Οικονομικών στη Βουλή για έγκριση. Και πάντα ρε παιδί μου τον εγκρίνουν. Δηλαδή τι λέει ο προϋπολογισμός? Παιδιά, τόσα χρειαζόμαστε. Τόσα χρειαζόμαστε. Να το ψηφίσουμε τότε. Πόσα βγάλαμε όμως, τι κάναμε και αν έχουμε τρύπα, δεν υπάρχει, γιατί αν δεις έναν ισολογισμό, θα δεις αν πρέπει να βάλεις φόρους. Μας λείπουν 30 δις. Μας λείπουν 30 δις. Μάλιστα. Και αρχίζουμε και βάζουμε φόρους για να καλύψουμε τα 30 δις ή τα 100 ή ό,τι θέλουμε να φτιάξουμε. Τώρα βάζουμε φόρους και δεν ξέρουμε γιατί. Γιατί υπάρχουν οι φόροι? Πού πάνε οι φόροι δεν ξέρουμε. Πάνε στην ανεξάρτητη αρχή. Πρέπει ρε συνέλληνα να κάνεις κάποιους λογικούς συνδυασμούς και διεργασίες. Να καταλάβεις το αληθές, το ορθό, το υπαρκτό.
Αν δεν το κάνεις εσύ, ρε συνέλληνά μου, που είναι αυτή σου η πατρίδα, αυτή σου η ζωή και αυτή τη χρονοχρονική στιγμή εσύ ζεις τώρα, ποιος θα την κάνει αυτή τη λογική διεργασία? Αυτά τα παιδιά. Έβαλε λοιπόν 25 χρονών τα παιδιά της στον Ερυθρό Σταυρό με αμοιβή 320.000. Να προσφέρουν τι? Βλέπεις συνέλληνά μου τι συμβαίνει. Αυτό ξέρεις. Πόσα δεν ξέρεις? Βέβαια. Η Μπακογιάννη τώρα πρέπει να ντρέπεται, έτσι. Εντελώς. Είναι πέραν διαδικασίας. Μην ξεχνάτε ότι η Μπακογιάννη κάποια στιγμή έφτιαξε ένα κόμμα, πούλησε λίγο μαγιά παραπάνω, φτιάχνει ένα κόμμα, πήγε στις εκλογές και δεν πήρε τίποτα. Πήρε μόνο τη δικιά της ψήφο και δεν πήγε και στη Βουλή. Και δεν τράπηκε καθόλου που αποσκίστηκε ή που αποστάτησε από τη Νέα Δημοκρατία. Ξαναπήγε μετά πάλι στη Νέα Δημοκρατία. Βρε, δεν υπάρχει τίποτα ίσιο εκεί μέσα. Δεν υπάρχει κανένα ισοζύγιο, δεν υπάρχει τίποτα. Είναι ένα, όπως θα πω, μπουρδέλο. Δεν το καταλαβαίνεις. Δεν υπάρχει άλλη λέξη και έννοια να στο αποδώσω. Αφού δεν μπήκε στη Βουλή, κυρία μου. Πάει. Σε κόψαν ακόμα και δική σου. Εν τω μεταξύ της δώσαν 1% τότε. Έτσι από τη Singular, γιατί τελικά δεν ήταν ούτε με το 1,01. Δεν μπήκε στη Βουλή και μετά ξαναπήγε στη Νέα Δημοκρατία. Αυτά συμβαίνουν στην Ελλάδα μας. Αυτά δεν μπορεί να συμβούν σε μια Ελληνοπολιτεία. Το ζήτημα όμως είναι ότι πρέπει εσύ να καταλάβεις ποια είναι η Νέα Δημοκρατία. Σήμερα βλέπουμε λοιπόν, μετά από αυτή τη διαδικασία, να βλέπουμε τα ίδια τα παιδιά, τις ίδιες τις δοσύλλογες οικογένειες να διοικούν ή να είναι στο τιμόνι των κομμάτων. Έχουν διαλύσει τα πάντα, έχουν όλες οι κυβερνήσεις βάλει τη χώρα στα μνημόνια, το Πασόκ, η Νέα Δημοκρατία, συγκυβερνήσεις πολλές, οι ανεξάρτητοι Έλληνες, οι κομμουνιστές κάποια στιγμή, και η κυβέρνηση, αν το θέλετε, οι κομμουνιστές με τον πατέρα της, το Μητσοτάκη, αν θυμάστε. Ρε συνέλληνα μου, βρε Έλληνα πολίτη μου, αφού τα έχουμε δει όλα, τι άλλο περιμένεις να δεις? Δεν είναι αυτό που σου δείχνω. Ο Κυριάκος δεν έχει μια εφημερίδα στην Κρήτη που χρωστάει 1,5 εκατομμύριο. Το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας δεν χρωστάει 500 εκατομμύρια. Ξέρεις ότι αύριο η Νέα Δημοκρατία άνετα την πτωχεύει. Αν την πτωχεύσουν τη Νέα Δημοκρατία δεν μπορεί να πάει σε εκλογές. Όλοι είναι πτωχευμένοι. Πέραν του μνημονίου που είναι δεσμευμένοι, αλλά ως προσωπικά τους χρέη αύριο. Γιατί δεν τα ζητάει η Τράπεζα της Ελλάδος από τις τράπεζες? Γιατί οι τράπεζες δεν ζητάνε τα χρήματά τους πίσω και όταν δεν έχουν να τους πτωχεύσουν? Γιατί δεν το κάνουν? Δεν το βλέπεις, δεν το καταλαβαίνεις. Ξέρεις τι είναι να χρωστάς 500 εκατομμύρια η Νέα Δημοκρατία και να θέλει η Νέα Δημοκρατία να αναλάβει την κυβέρνηση της χώρας? Να κυβερνήσεις τι ρε? Βρε, το γραφείο σας χρωστάει 500 εκατομμύρια. Ξέρετε τι σημαίνει 500 εκατομμύρια? Δεν γίνεται να μην αντιλαμβάνεσαι τα νούμερα. Δηλαδή ένα κόμμα που κυβέρνησε και έκλεβε τον ελληνικό λαό. Ορίστε, να, τα παιδιά της τα είχε βάλει με 320.000 το μήνα, το χρόνο. Σκέψου αυτή, σκέψου οι άλλοι, σκέψου όλο αυτό το σόι, σκέψου τι έχει γίνει ρε μες στην Ελλάδα, σου ρε. Και όλα αυτά γιατί πας και δίνεις την ψήφο σου. Πού μωρέ τι δίνεις την ψήφο σου? Ενώ η χώρα είναι δικιά σου. Ο ψήφος είσαι εσύ ο ίδιος. Η ίδια η ψυχή σου είναι ο ψήφος. Δίνεις την ψυχή σου μωρέ σε αυτούς μωρέ. Γιατί το κάνεις? Το έκανες με τα δόγματά σου, το κάνεις με αυτούς. Σου πήραν τη ζωή, σου πήραν τον υδρότα, σου πήραν την ψυχή και θα σου σκοτώσουν και τους απογόνους και σε σκοτώνουν λίγο-λίγο. Μην ξανακάνεις τέτοια λάθη. Για να κάνεις λάθος σημαίνει σε λύθη. Πρέπει να φύγεις τώρα γρήγορα από τη λύθη, συνέλληνά μου. Τι να ψηφίσεις, τη Νέα Δημοκρατία? Τι να ψηφίσεις? Το ΣΥΡΙΖΑ? Πάρτο. Τον Αλέξη. Ποιον Αλέξη? Δεν υπάρχει αυτό. Πέραν του γεγονότος που είναι πλαστικά όλα τα αποτελέσματα, με ψεύτικα αποτελέσματα. Και βεβαίως γι' αυτό δεν κάνουν σύσταση σε σώμα Βουλής. Πώς θα κάνει σύσταση σε σώμα, αφού είναι ψεύτικα τα αποτελέσματα? Για να κάνει σύσταση σε σώμα της Βουλής, θα πρέπει να φέρεις τα χαρτιά από το απορτοδικείο και τους εισαγγελείς. Να συστήσεις το σώμα. Όταν το σώμα είναι ψεύτικο και τα αποτελέσματα αυτά δεν σου επιτρέπουν να γίνεις κυβέρνηση και ούτε καν να είσαι μέσα στη Βουλή, πώς θα κάνει σύσταση σε σώμα Βουλής? Γιατί για να κάνει σύσταση σε σώμα θα πρέπει να καταθέσεις τα χαρτιά των εισαγγελέων με τους τόσους ψήφους ο κάθε βουλευτής σου και να συσταθούν οι 300 βουλευτές να γίνει το κυβερνητικό σχήμα. Να πάνε μέσα οι παρατάξεις. Ποιοι είναι? Εσείς πιστεύετε ότι υπάρχουν στην Ελλάδα, πέρα που η αποχή είναι 70%, βάσει του νόμου, άμα το θέλετε και του συντάγματος, αν η αποχή πέσει κάτω από το 50%, λέει ο νόμος, το Σύνταγμα, ότι όλα τα κόμματα στη Βουλή, όσα είναι, δεν μπορούν να ξαναβάλουν υποψήφοι για εκλογές.
καταστρέφονται όλα τα κόμματα. Αν καταστρέψουμε όλα αυτά τα κόμματα βάσει του 50% αποχή, δεν έχουν τίποτα άλλο να σου προσφέρουν αυτοί να σε κυβερνήσουν. Άρα δεν μπορούν ποτέ να σε δυναστεύσουν αν αυτό εκτελεστεί. Έτσι δεν δείχνουν ποτέ το 70 αποχή που είναι. Οπότε πάντα είναι με νούμερα ψεύτικα, γι' αυτό και έχουν από τα νούμερα από 8-10 χρόνια πίσω απολογισμούς, οι οποίοι είναι και ψεύτικοι. Ενώ έχουν ανά πάσα ώρα και στιγμή τον πληθυσμό, πόσο είναι και ποιος είναι ο πληθυσμός. Από το Υπουργείο Εσωτερικών που είναι οι δήμαρχοι. Που στο δήμαρχο καταθέτουμε και ποιοι γεννήθηκαν και ποιοι πέθαναν. Μέσα σε μία ώρα, οποιοσδήποτε κρατικός λειτουργός και μηχανισμός της κυβέρνησης έχει τα αποτελέσματα. Πόσοι είναι ζωντανοί στην Ελλάδα και πόσοι πεθάνανε. Δεν χρειάζεται να κάνει απογραφή πληθυσμού. Αυτή τη γελιότητα την κάνουν για σένα, για να σε κοροϊδεύουν, Ελληνά μου. Ωστόσο όμως, ακόμα και έτσι να είναι, δεν μπορούν να συστήσουν κυβέρνηση ποτέ. Γι' αυτό και δεν την κάνουν τη Βουλή σε σώμα. Όχι γιατί δεν επιβάλλεται τον νόμο. Γιατί αν το κάνουν, θα πρέπει να καταθέσουν τα στοιχεία. Τα στοιχεία θα πρέπει να δημοσιευθούν. Μόλις δημοσιευθούν, θα πάνε στα μάτια των ανθρώπων. Δεν είναι όλοι μαλάκες. Όλο και κάποιος θα ξέρει εκεί κάτω. Όλο και κάποιος εκεί έξω υπάρχουν μάτια που κοιτάνε και ξένοι και Έλληνες. Οπότε δεν βγάζουν τη Βουλή σε σώμα και είναι πάντα παράνομοι. Μα παράνομοι ήταν και πριν, παράνομοι είναι και τώρα. Και παράνομα σε κυβερνούν και με παράνομους νόμους σε διαλύουν και σε αφανίζουν. Αυτό το τέλος ρε συνέλληνα πρέπει να το βάλουμε εμείς. Μετά πρέπει να βγάλουν πρόεδρο. Διαλέγουν ένα και συμφωνούν όλοι μαζί, γιατί όλοι μαζί είναι στο κόλπο. Οπότε ο πρόεδρος μετά πάλι δεν έχει ΦΕΚ. Μα δεν θα συσταθεί σε ΦΕΚ ο πρόεδρος. Εάν ο πρόεδρος δεν συσταθεί από τη Βουλή που εκλέγεται, θα είναι πρόεδρος με την ορκομοσία. Να ορκιστούμε και εμείς να γίνουμε πρόεδροι. Δηλαδή, αν στη Βουλή πάω εγώ τώρα και είμαι βουλευτής και αποθέω είμαι βουλευτής. Παιδιά, ήρθα, ψηφίστηκα. Ούτε εκείνοι μπορεί να μου αποδείξουν ότι ψηφίστηκαν. Αλλά ούτε εγώ. Έχετε καταλάβει γιατί μιλάμε. Βέβαια, κάποια πρακτόρια βγαίνουν και λένε: έλα ρε παιδιά, δεν ξέρετε εσείς. Πράκτορα, θα σου σπάσω τα μούτρα. Έβγα δημόσια με το πρόσωπό σου να μας τα πεις. Να σου σπάσω τα μούτρα. Που λες γελιότητες. Με το χαρτί του πρωτοδικείου μπαίνεις. Πού μπαίνεις με το χαρτί του πρωτοδικείου? Με το χαρτί του πρωτοδικείου πηγαίνεις στη Βουλή. Με το που πας στη Βουλή συστήνεται σε σώμα. Καταθέτεται τα χαρτιά και τις έδρες. Και αμέσως η Βουλή συστήνεται σε σώμα. Εάν η Βουλή δεν συσταθεί σε σώμα, δεν υπάρχει Βουλή. Η Βουλή, λέει το Σύνταγμα, συστήνεται σε σώμα 20 μέρες μετά. Μόνο με ΦΕΚ συστήνεται σε σώμα. Αν δεν υπάρχει ΦΕΚ Βουλής, δεν συστήνεται με σώμα. Με προεδρικά διατάγματα που διαλύεται. Ναι, μόνο ο πρόεδρος μπορεί να διαλύσει τη Βουλή. Και εκεί θέλει προεδρικό διάταγμα. Αλλά για να βγει προεδρικό διάταγμα πρέπει ο πρόεδρος να είναι με ΦΕΚ και νόμο ότι είναι πρόεδρος. Όχι με ορκομοσία. Ψηφίστηκε, λέει. Μπράβο. Μα ήδη ανακοινώσανε. Ψηφίστηκε, λέει, με 220 ψήφους. Ονομαστικής ψηφοφορίας. Πολύ ωραία. Πούντι. Δημοσίευσε το. Αφού είναι δημόσια η ψηφοφορία και με ονοματεπώνυμο. Ούτε αυτό δημοσίευσε ΦΕΚ. Τότε άμα δεν είναι νόμος, ο πρόεδρος είναι νόμος. Μόνο ο νόμος βγάζει νόμους. Αν δεν είσαι νόμος, νόμο δεν βγάζεις. Γι' αυτό αν δεν είσαι δημιουργός, δημιουργήματα δεν βγάζεις. Οι δημιουργοί δημιουργούν. Αν δεν είσαι δημιουργός, δεν δημιουργείς, κλέβεις τα δημιουργήματα. Άρα γι' αυτό γίνεσαι νόμος για να βγάλεις νόμους. Αν δεν είσαι νόμος, νόμο δεν μπορεί να βγάλεις. Άρα λοιπόν ο πρόεδρος νομιμοποιείται από την εκλογική διαδικασία, η οποία είναι ονομαστική και αμέσως μετά την εκλογή του πρόεδρου γίνεται ΦΕΚ. Άρα η Βουλή έβγαλε τον πρόεδρό της και μετά ορκίζεται ο πρόεδρος. Και λέει, μετά από ένα μήνα ορκίστηκε. Ορκίστηκε, μπράβο, πολύ ωραία. Ναι. Πού είναι η νομιμοποίηση του πρόεδρου ότι η Βουλή έκλεξε πρόεδρο? Βγαίνει νόμος και ΦΕΚ στην εφημερίδα της κυβέρνησης. Έχει σακούλα, δεν έχει ο πρόεδρος. Έχουν όλες οι δάσκαλοι, όλοι οι φύλακες, ό,τι θα γίνει στο δημόσιο είναι με ΦΕΚ. Αν δεν γίνει με ΦΕΚ, το δημόσιο δεν λειτουργεί. Άρα πρέπει να το γνωρίζει η Βουλή. Καλά. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να ξέρει κάποιος, οποιοδήποτε, είτε νομικός είτε άνθρωπος, για να βγάλεις ένα νόμο πρέπει να είσαι νόμος. Και νόμο ορίζεσαι με το σώμα της Βουλής. Εάν η Βουλή δεν είναι σε σύσταση σε σώμα, δεν είναι νόμος. Άρα δεν μπορεί να βγάλει νόμος. Από εκεί και πέρα τι συζητάμε? Το πρωτοδικείο έβγαλε. Μπράβο. Και ποιος το πιστοποίησε? Και άμα έχεις φέρει ένα ψεύτικο χαρτί από πρωτοδικείο, πώς θα το πιστοποιήσουμε, αδερφέ? Μόνο στη Βουλή. Βάδω στη δημοσίευση.
Σήμερα οι Έλληνες δεν ξέρουν τους βουλευτές. Το καταλαβαίνετε. Ό,τι τους πούνε τα κανάλια και ό,τι τους πούνε τα παλιφάδια οι μιμιέδες. Αυτό είναι ασύμβατο. Δεν είναι δημοκρατία. Αλλά ούτε κοινοβουλευτισμός. Αυτό είναι μια συμμορία, μια αλητεία που συμβαίνει. Και είπα, θα είστε εκτεθειμένοι όλοι οι βουλευτές. Όχι μόνο αυτοί που είστε τώρα, αλλά και αυτοί που έχετε φύγει. Εάν είναι να πάτε στη Βουλή, ότι συμμετείχατε στις εκλογές, είναι άλλη ιστορία. Αν πρέπει να είστε στη Βουλή, είναι μια άλλη ιστορία. Και ότι δεν συστήθηκε η Βουλή σε σώμα, εκείνο είναι τεράστιο και αξεπέραστο. Και όλοι οι νόμοι είναι ψεύτικοι. Το ότι σήμερα κρατιέστε ακόμα είναι γιατί νιώθετε ότι είναι νωρίς. Το ότι δεν κινδυνεύετε είναι μια άλλη ιστορία. Άρα στην Έλληνά μου, όλα αυτά έχουν γίνει επί κυβέρνησης όλων των κυβερνήσεων της Νέας Δημοκρατίας. Πεσόκ. Οι συγκυβερνήσεις τώρα. Ειδικά οι συγκυβερνήσεις έχουν πολύ πλάκα. Αυτές κι αν έπρεπε να ήταν με ΦΕΚ. Και να συμφωνήσουν και το συμφωνητικό που θα συμφωνούσαν, που συμφωνούν να είναι με ΦΕΚ στη Βουλή. Δεν συγκροτείται τίποτα. Ειδικά οι προηγούμενοι είναι χάλια. Και όσο πάει ο καιρός, απλά σε έχουν μάθει να είσαι ακριβώς στον νόμο που αυτοί σου λένε. Σήμερα λοιπόν, όπως είναι τα αποστατικά τα δόγματα, έτσι κινούνται και οι πολιτικοί. Όχι οι πολιτικοί αυτοί, οι πολιτικές. Και όλοι εκεί μέσα είναι παράνομοι. Πρέπει να καταλάβεις πόσο παράνομοι είναι. Και έρχονται οι ώρες. Αυτό που χρειάζεσαι είναι να ενωθείς. Είναι να μην ξαναδώσεις τίποτα σε κανέναν. Θα δώσεις μόνο σε σένα. Στο δικό σου πολιτικό φορέα. Στη δικιά σου Ελληνοσυνέλευση. Στη συνέλευση όλων. Έχει σημασία να καταλάβετε τι τεράστια είναι η συνέλευση. Μα παντού γίνονται συνελεύσεις. Τις λένε και όλοι. Όλοι χρησιμοποιούν τη συνέλευση. Έλληνα πολίτη, μην ξαναδώσεις κανένα περιθώριο. Έχουν στενέψει όλα. Πέραν τις μεγάλες τους παρανομίες έχουν κάνει πολλά άδικα. Και δεν λένε και τίποτα. Δεν έχουν τίποτα να σου δώσουν. Με τα δόντια κρατιούνται. Το θέμα είναι να καταλάβεις εσύ ότι πρέπει να ενωθείς και για πρώτη φορά να πάρεις τη χώρα στα χέρια σου. Όλα αυτά θα μπουν στη θέση τους. Όλα αυτά τα παιδιά θα σου μαρτυρήσουν τα πάντα. Είναι η ώρα να κάνεις το μεγάλο ταμείο. Να καταλάβεις τι έχει γίνει, τι σου έχουν κλέψει, πώς το έχουν κάνει. Δεν θέλεις. Ακόμα και οι κλέφτες θέλουν. Γιατί οι κλέφτες που κλέβανε θα μάθουν ότι υπάρχουν κάποιοι άλλοι που έκλεψαν περισσότερο και θα θυμώσουν. Είναι η ώρα του μεγάλου ξεκαθαρίσματος. Όλων των αληθιών. Αλλά και της αληθινής μας ζωής. Πώς πρέπει να ζήσουμε. Η ένωσή σου είναι η απελευθέρωσή σου. Η ένωσή σου είναι το μέλλον σου. Θέλεις τον πλούτο, ενώσου. Θες την πατρίδα σου, ενώσου. Θες τα πνευματικά δικαιώματα όλων των Ελλήνων και ό,τι ακριβώς σου αξίζει, ενώσου. Θέλεις τη θέση σου που πραγματικά πια είναι η ελάνια θέση και του Έλληνα ανθρώπου, ενώσου. Όλα θα τα πάρεις με την ένωσή σου. Και όλα είναι για σένα. Βλέπεις ότι κάτι διακινέται για σένα. Δεν αντιλαμβάνεσαι, Έλληνα πολίτη, ότι όλο αυτό που γίνεται και όλη αυτή η μάχη, η επανάσταση τεράστια είναι για σένα τον ίδιο. Δεν βλέπεις ότι είναι για σένα. Όλοι οι άλλοι υπάρχει κάτι που είναι για σένα. Τι σου έδωσαν αυτοί. Όλα τα χρόνια σου πήραν. Σου έταζαν και σου πήραν συνεχώς. Με χιλιάδες τρόπους. Και υπάρχουν και άλλο 1 εκατομμύριο τρόποι που σε έχουν δυναστεύσει και αφανίσει και δολοφονήσει και δεν το ξέρεις. Σου σκοτώσαν μάνα, πατέρα, γεράματα, ζωή, μέλλον, παιδιά. Στα σκοτώσαν όλα. Βάλτα κάτω να δεις. Κάνε μια ανάλυση δικιά σου. Η λογική διεργασία είναι η ώρα που πρέπει να τη χειριστείς. Και πραγματικά να μπει στη θέση του ίδιου του ανθρώπου. Του νοήμονος όντως. Αγωνιστικούς χαιρετισμούς. Έχουμε μεγάλη συνέχεια και θα έχουμε πολύ μεγαλύτερη με την Ελλήνων συνέλευση ως κυβέρνηση και διακυβέρνηση. Γιατί αυτή είναι η διακυβέρνηση. Διακυβέρνηση. Γιατί λένε τη λέξη διακυβέρνηση. Διακυβέρνηση σημαίνει νους. Δίας είναι νους. Διακυβέρνηση. Νοήμων κυβέρνηση. Δηλαδή νοητική κυβέρνηση. Σωστά. Βλέπεις καμιά νοητική κυβέρνηση. Βλέπεις τίποτα. Βλέπεις τον Μπακογιανόπουλο τώρα το πληρωμένο το παιδί με 320.000 το χρόνο. Τον Μπακογιανόπουλο φωνάζει από το Καραπενήσι, δεν ξέρω πού βγαίνει αυτός. Και να δηλώνει ότι εγώ είμαι υπέρ του να υιοθετούνται παιδιά σε γκέι και σε ανώμαλους. Αλήθεια ρε Μπακογιανόπουλο, ωραία. Είναι πολύ σοβαρό αυτό που λες και θα πρέπει να μας το δείξεις. Και θα πρέπει από την οικογένειά σου, έχετε εκεί πέρα να ξέρουμε εγγόνια. Είστε μια οικογένεια μεγάλη να πούμε και έχετε εγγόνια και ανιψιά και παιδιά. Δώστε λοιπόν
σε 3-4 ζευγάρια τα παιδιά σας και τους σπόρους σας να τους μεγαλώσουν οι γκέι και οι ανώμαλοι, να μας δείξεις και εμάς πόσο καλό είναι και το κάνουμε κι εμείς. Αν δεν το αντέχετε εσείς, γιατί το βγάζετε για μας? Η Μπακογιάννη δεν ήταν επί του πατέρα της πρωθυπουργία, η οποία δήλωνε σε δημοσιογράφο αν δέχεται τη σύνθετη Μακεδονία, Νέα Μακεδονία, Πάνω Μακεδονία, Κάτω Μακεδονία, και λέει ναι, το δέχομαι. Δεν έχει πάρει επίσημη για το μακεδονικό η Μπακογιάννη. Τι θέλει στη Βουλή η Μπακογιάννη? Πόσο άλλο να κάνεις, πόσο κακό με καλό να κάνεις? Πάρ' και το αδέσποτο μαζί, αφού το βλέπετε. Άλλη σου έχει κόψει. Πάρ' και το αδέσποτο, δεν πάει πουθενά. Δεν υπάρχει να ξαναπάρετε τίποτα. Εδώ σε αυτή τη χώρα των Ελληνών θα τα πάρουν όλα οι Έλληνες. Θα πάρουν την κυβέρνησή τους. Θα πάρουν τον πλούτο τους. Και όποιος έχει κάνει οτιδήποτε σε αυτή την ιερή χώρα και στους Έλληνες μου, γιατί εγώ ξέρω τι έχετε κάνει, αλλά λέω ό,τι έχετε κάνει και όποιος έχει κάνει, η Ελληνοσυνέλευση, η Ελληνοπολιτεία, δεν το διανοείστε τι θα κάνει. Θα τα πάρει όλα πίσω. Θα τιμωρήσει σκληρά για όσα χρόνια ό,τι έχετε κάνει. Να θυμάστε τις ώρες που σας το λέω. Γιατί ακόμα και τώρα δεν μετανοείτε για τίποτα. Γιατί η μετανόηση σημαίνει μετά τη νόηση. Τελικά δεν έχετε ποτέ νόηση. Έχετε μια γελία γυφτοέπαρση, έτσι. Μέχρι το τέλος. Ωραία. Στο τέλος θα συναντηθούμε. Το τέλος είναι κοντά και θα συναντηθούμε με όλους σας. Σε αυτή την ιερή χώρα τελειώσατε όλοι. Τώρα έχουν λόγο μόνο οι Έλληνες. Οι Έλληνες άνθρωποι. Μονόδρομος η Ελληνοσυνέλευση. Για όλους. Ακόμα και για τους μη ανθρώπους. Μόνο με την Ελληνοσυνέλευση θα βάλουν ένα τέλος ακόμα και στη δικιά τους δυναστεία. Αγωνιστικούς χαιρετισμούς. Μέχρι το τέλος.